800 ευρώ χρωστάει. Και έχετε αστυνομία να συλλάβει την εταιρεία. Την εταιρεία που έρχεται να της πάρει το σπίτι. 800 ευρώ. Εγώ το σπίτι μου για 800 ευρώ που μπορούσαν να πάρουν το αυτοκίνητό μας κάτι, δεν το παραδίδω. Μόνο νεκρή θα φύγω από εδώ μέσα. Τους το δηλώνω, τους το έχω δηλώσει. Και ευχαριστώ πάρα πολύ όλο τον κόσμο για τη συμπαράστασή του. Τελικά υπάρχουν οι απάνθρωποι, υπάρχουν και οι άνθρωποι, υπάρχουν και οι αγωνιστές. Υπάρχει ένας κόσμος που δεν θα αφήσει να γίνεται το άδικο. Για 800 ευρώ σε ποια κοινωνία ζούμε, που βγάζουν σπίτια ανθρώπων στον πληστηριασμό. Για 800 ευρώ. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα. Υπάρχουν οι τέος, οι έκτοτοι, οι ντογιάκοι, οι παρακολουθείς, αλλά υπάρχει και κοινωνία. 881 ευρώ για μη καταβληθέντες δαπάνες για τα κοινόχρηστα και θα έχανε αυτή η γυναίκα το σπίτι της. Και όπως είπε και η ίδια, και εμείς θα τους ευχαριστήσουμε, βρέθηκαν κάποιοι άνθρωποι απ' έξω, ανώνυμοι περισσότεροι και ορισμένοι επώνυμοι, και ευτυχώς σταμάτησαν αυτό το τραγικό συμβάν. Υπάρχει όμως αυτό το πρόβλημα παντού στην ελληνική κοινωνία και είναι προφανές, εφόσον μιλάμε για 881 ευρώ μόνο για τα οποία θα είχαν το σπίτι της, είναι προφανές ότι απαιτεί μια θεσμική λύση μετά από πολιτική διαβούλευση. Αλλιώς δεν μπορούμε να συνεχίσουμε ως κοινωνία με τέτοιες εικόνες και με τέτοιες ιστορίες.